Εγώ ένα έχω να σου πω. Ότι πήγαμε στο τηλέφωνο και είπαμε να θέλουμε να βάλουμε για ψάρεμα και έβγαλες πάλι μωράκι. Για ακόμη μια φορά. Οπότε περιμένω να έρθω στη Θεσσαλονίκη και θέλω το λιγότερο 15 κιλά ροφό. 15 κιλά ροφό. 18 κιλά ροφό θέλω. Καλησπέρα, καλησπέρα. Για ψαρεματάκι 2025 πλέον. Ένα ψάρεμα τον Οκτώβρη, ένα αρχές του Γενάρη που πήγε χάλια. Πολύ χάλια, δεν το έδειξα καν. Και τώρα ξανά ψαρεματάκι. Φεύγω για νομό Μαγνησίας. Πάω να βρω το φιλαράκι με τον Βασίλη. Να δούμε μήπως κάνουμε κανένα ωραίο ψάρεμα όπως την προηγούμενη φορά. Και να περάσουμε όμορφα. Η ώρα είναι 7 και 7.30. Να είμαι κάτι σε 9.30 εκεί. Να συμμαζέψουμε λίγο εξοπλισμούς. Θα πούμε λίγο, να δούμε, να βγάλουμε ένα πλάνο που θα πάμε, τι θα κάνουμε. Και τα λέμε. Καλημέρα, Μπιλ. Πώς από εδώ? Καλά έκανες. Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε με τον Μπιλάρα. Με έφερε εδώ πέρα στο Jurassic Park κοντά. Θα πέσουμε τον Βασίλη, παραδίπλα είναι ο Σόδους με τη Χαρά. Και πολύ δυνατό παρεάκι. Θα γίνει μαγελιό. Να πάρουμε ένα ωραίο ψαράκι, να γουστάρουμε. Λοιπόν, ακολουθώ Βασίλη, γιατί δεν έχω βυθόμετρο. Θα δοκιμάσουμε όπως το κάνω σε λίγο. Λοιπόν, το γούρι μας εδώ, ένα κουνελάκι από την κόρη μου. Τα ψάρια θα έρθουν σήμερα, γίνει χαμός. Ξέρω αν φαίνεται ο ήλιος που ανατέλει πανέμορφα. Φοβερή εικόνα. Σκάλι μου σιλικόνι. Πάμε προς το Βασίλη για να δούμε. Αυτός τώρα έχει βυθόμετρο, ίσως να είδε και τίποτα. Είναι καλό. Έλα ρε φίλε, ωραία πάμε. Να το χαλαρώσω. Είναι πιο μεγάλη από την άλλη. Έτσι λέω. Όχι, εσύ είσαι. Πάμε αγοράκι μου.
Μην μου τρομάζει τα ψάρια με τη φασάρια μου κάνει. Κανόνισε, θα έρθω στη Θεσσαλονίκη και θέλω να πάω να σου βγάλω ψάρια. Έλα να βγάλω. Και στα δύο έξω. Ναι. Στην Αγρίδα. Όχι στην Αγρίδα πάλι ρε φίλε. Ναι, όχι πάλι. Ωραία φίλε. Έλα το μωράκι. Έλα το μωράκι. Μπράβο ρε φίλε. Τι είναι αυτό το εργαλείο που βγήκε? Δεν είναι πιο μεγάλη από την άλλη. Όχι ρε, τι κατριάρι. 3 πλάς. Ναι, καθαρά. Καταλαβαίνεις, δεν έχετε το βόλιο, θα το ψάρια. Όταν δω στη Θεσσαλονίκη, Λοιπόν, θα με έχεις παραγγελία να ροφώ 18 κιλά. κόψε κάτι γιατί θα μας κοροϊδεύει. Πετώ. Έτσι ξεκινάει η καλή μέρα. 3, 3,5, θα τη δούμε. Είπαμε, το κουνελάκι έκανε δουλίτσα. Πάμε να προλάβω τον Μπιλ. Ο Βασίλης έχει πιάσει θηρίο. Πάμε. Τι έχει πιάσει πάλι το άτομο ρε. Έρχομαι. Πανικός γίνεται κάτω, ρίξε. Μας κάψεις τον εγκέφαλο ρε φίλε. Δεν ξέρω τι είναι. Ένα ωραίο μαγιάτικο. Πω θώ φίλε. Τι είναι ρε? Παναγίτσα μου, Χριστέ μου. Λέσο, Παναγίτσα στην μου, Αγρίδα. Χριστέ μου. Τι είναι αυτό ρε? Πω, τι είναι αυτό. Ρίξε. Ρίχνω, δεν λένε πατώσει. Φτάνεις. Έχει από κάτω. Πανικός. Θα το πιάσει. Δεν ακολουθεί άλλο. Θα το πιάσει. Έλα το μωράκι να τρέλα με την αυτό. Τρελάκι αυτό. Αφρική του πανικός. Τώρα, πάμε. Ρέμω ολόκληρος. Πάμε, τώρα είναι το καλό. Δες τώρα τη Συναγρίδα πώς έρχεται. Μην με το χαλάσε. Δηλαδή, προσπαθώ να κάνω λίγο κατάσταση. Δεν σε έπεισα, Πάμε κάνα τοστάκι τώρα για... Ας περιμένει λίγο η Συναγρίδα. Να το ψάρι. Τι χαζομάρα είναι άραγε. Ένα μωρό. Ας είναι αγριδάκι. Βασίλη! Βασίλη! Δεν ακούει ο κουφάλογος. Λάκι ζωγραφιστό.
Έλα, καλή μου. Άιντε. Στο καλό. Α, ρίξουμε άλλη μία. Μήπως είναι και η μαμά της εδώ γύρω. Και κάπου εδώ, παιδιά, τελειώνει η ψαρματάρα. Ο Βασίλης έχει φτάσει ήδη έξω. Εγώ θέλω κανένα λεπτό ακόμη, 2. Πάμε να φορτώσουμε, να καθαρίσουμε και τα ψάρια μας. Μετά έχω μπόλικο δρόμο. Ένα τριωράκι γεμάτο. Ίσως και παραπάνω, γύρω στις 3,5 ώρες. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Περάσαμε τέλεια και εγώ και ο Βασίλης. Βγάλαμε τα ψαράκια μας. Γνώρισα και τον Σώτο και τη Χαρά. Πολύ ωραία μέρα. Ο καιρός ήταν φοβερός. Λοιπόν, θα λέμε στο επόμενο ψαρματάκι. Πιο άλλο κεφάλι, κοίτα. Ναι. Λοιπόν, πάρτε το! Άντε, γεια!